Καλησπέρα, άλλη μια ψηφιακή συνέντευξη. Σήμερα Τρίτη, 5 Μαΐου και μαζί μας η κυρία Ζωή Ράπτη, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας Βορείου Τομέα Αθηνών και αναπληρώτρια κοινοβουλευτική εκπρόσωπος της κυβέρνησης. Κυρία Ράπτη, καλησπέρα και σας ευχαριστώ που είστε μαζί μου. Καλησπέρα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Κυρία Ράπτη, δεν μπορώ να μην ξεκινήσω από την σιγή που κρατήθηκε στη Βουλή σήμερα. Σήμερα, άλλωστε, όπως γνωρίζετε και εσείς καλύτερα, κλείσαμε τα 10 χρόνια από εκείνη την πολύ άσχημη μέρα που δεν θα ξεχάσουμε, από το θάνατο των ανθρώπων από τα επεισόδια στο κέντρο στην Μαρφίνη. Ένα σχόλιο από αυτού. Πράγματι, σήμερα ήταν μια συγκλονιστική στιγμή στη Βουλή, όπου όλοι οι βουλευτές σηκωθήκαμε και τηρήσαμε ενός λεπτού σιγή για την απώλεια των τριών συνανθρώπων μας στα γεγονότα εκείνης της δύσκολης νύχτας, στα γεγονότα της Μαρφίν. Ήταν εκείνο το βράδυ που πυρπολήθηκε η Αθήνα. Όλοι θυμόμαστε ότι αυτό έγινε από κουκουλοφόρους. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν έχει καταδικαστεί κάποιος για τον θάνατο αυτών των ανθρώπων. Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης από βήματος της Βουλής ανακοίνωσε ότι το αμέσως επόμενο διάστημα μια πλακέτα θα στηθεί στον τόπο όπου χάθηκαν οι άνθρωποι αυτοί για να μας θυμίζει ότι τέτοιες πράξεις τυφλής βίας, τέτοιες πράξεις μυσαλλοδοξίας δεν θα πρέπει ποτέ να επαναληφθούν και ακριβώς θα έχει αυτό το σύνθημα η πλακέτα αυτή το ποτέ πια. Ελπίζουμε λοιπόν και ευχηθήκαμε όλοι με μια φωνή να μην ξαναζήσουμε τέτοιες τραγικές στιγμές. Να θυμίσουμε ότι από χθες η καραντίνα ουσιαστικά έχει σχεδόν τελειώσει ή τουλάχιστον έχει περιοριστεί πάρα πολύ. Τα μέτρα τα οποία μας είχε συστήσει αλλά τελικά επιβάλλει η πολιτική προστασία έχουν περιοριστεί. Ο κόσμος έχει βγει στο δρόμο, κάποιες επιχειρήσεις έχουν ανοίξει. Νομίζω όμως ότι όλη αυτή η περίοδος καραντίνας έχει σηματοδοτήσει για την κυβέρνηση και για τους Έλληνες τα εξής. Καταρχήν είχαμε μια πολύ σοβαρή αναγκαστική μεγέθυνση του συστήματος υγείας και είχαμε και ένα σταμάτημα της οικονομίας το οποίο η κυβέρνηση προσπάθησε αλλά και θα προσπαθήσει περαιτέρω να βοηθήσει να διακοπεί. Κάντε μου ένα σχόλιο για το κομμάτι του συστήματος υγείας και για την προσπάθεια που η κυβέρνηση κατέβαλε. Κοιτάξτε, όλοι ξέρουμε ότι το Εθνικό Σύστημα Υγείας έπασχε και πάσχει πολύ σε υποδομές. Από εκεί και πέρα, εκείνο το οποίο παρέλαβε η κυβέρνηση, δυστυχώς όταν ξέσπασε αυτή η υγειονομική κρίση, ήταν 500 περίπου κρεβάτια μεθ, μονάδων εντατικής θεραπείας και μέσα σε ένα δίμηνο ουσιαστικά πέτυχε το να γίνουν αυτά τα κρεβάτια πάνω από 1000. Διπλασιασμός δηλαδή των κλινών μεθ, που ήταν το πρώτο πολύ σημαντικό και αναγκαίο βήμα για να αντιμετωπιστεί τυχόν διασπορά, μεγάλη διασπορά του κορονοϊού. Ευτυχώς, χάρη στην έγκαιρη, αντιμετώπιση εκ μέρους του Πρωθυπουργού αυτής της κρίσης, της υγειονομικής κρίσης που βεβαίως είχε πλησιάσει τη χώρα μας από την Ιταλία, σε αυτή την έγκαιρη αντιμετώπιση οφείλεται και το γεγονός ότι σήμερα δεν θρηνούμε θύματα που δυστυχώς θρηνούν άλλες χώρες. Όχι βέβαια μόνο στην πράξη αυτή του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης, αλλά βεβαίως και στην ουσιαστικά πλήρη και πιστή εφαρμογή όλων των οδηγιών των ειδικών από όλους τους συμπολίτες μας, οι οποίοι στη συντριπτική τους πλειοψηφία αγκάλιασαν τα μέτρα, έδειξαν εμπιστοσύνη αυτή τη φορά στο κράτος, χτίστηκε αυτή η εμπιστοσύνη σταδιακά, όπως και στην κυβέρνηση, με αποτέλεσμα όλοι οι κανόνες να τηρηθούν και σήμερα, ουσιαστικά 2 μήνες μετά την καραντίνα, να μπορούμε με πολύ λίγες απώλειες, δυστυχώς, και το λέω δυστυχώς γιατί κάποιοι συμπολίτες μας πράγματι χάθηκαν και θέλω από εδώ να συλληπιθώ τις οικογένειές τους, γιατί πραγματικά ένα χαμό τον οποίο κανείς δεν περίμενε. Από την άλλη όμως μπορούμε να πούμε και να αισθανόμαστε περήφανοι ως έθνος ότι καταφέραμε ένα πολύ δύσκολο στοίχημα να μπορέσουμε με ασφάλεια να προχωρήσουμε στην επόμενη μέρα. Και το λέω αυτό γιατί βλέπουμε πολλά κράτη τα οποία σιγά σιγά και αυτά φεύγουν από την σκληρή καραντίνα σε άλλους κανόνες οι οποίοι θα βοηθήσουν στη μετάβαση ούτως ώστε να επανεκκινήσει η οικονομία. Εμείς και η κυβέρνηση εκείνο το οποίο έκανε είναι ότι σε στάδια άφησε να ξεκινήσουν και να ξεδιπλωθούν οι νέοι κανόνες. Αυτό που λέμε οι νέοι κανόνες πλησιάζοντας προς την νέα κανονικότητα. Πρώτα-πρώτα δηλαδή, όπως είδαμε και χτες ξεκινώντας, εκείνα τα καταστήματα που είναι απαραίτητα για την ατομική μας υγιεινή, αλλά και τα αθλητικά καταστήματα των ηλεκτρονικών υπολογιστών και ούτω καθεξής. Σταδιακά την επόμενη εβδομάδα θα μπορέσουμε να έχουμε το πρώτο άνοιγμα των σχολείων. Και το λέω αυτό γιατί
όλοι γνωρίζουμε ότι έχουμε μπροστά μας για τους μαθητές της τρίτης λυκείου τις πανελληνίες εξετάσεις και είναι βέβαιο ότι πολλά παιδιά δεν ήταν δυνατόν να έχουν αυτή την τηλεεκπαίδευση, ας το πούμε έτσι, γιατί μπορεί να ήταν και σε απομακρυσμένες περιοχές ή να ήταν πολύ δύσκολο στο σπίτι τους να μπορέσουν να συγκεντρωθούν όταν υπάρχουν πολύ περισσότεροι μέσα σε μια οικογένεια, σε ένα μικρό χώρο. Και σίγουρα έπρεπε να συμπληρωθεί αυτή η εκπαίδευση. Αυτό θα γίνει αρχής γενομένης από τη Δευτέρα, φυσικά τηρώντας όλα τα μέτρα και όλα τα μέτρα προστασίας και προφύλαξης, με βεβαίως περιορισμένο αριθμό μαθητών σε κάθε τάξη, ούτως ώστε να δούμε βήμα-βήμα πώς μπορούμε αυτά τα παιδιά να τα βοηθήσουμε να πάνε ομαλά προς την διεξαγωγή των Πανελληνίων. Περαιτέρω, και η κυβέρνηση το έχει εξαγγείλει, εφόσον τα επιδημιολογικά δεδομένα το επιτρέψουν και βεβαίως εφόσον οι ειδικοί συμφωνήσουν, θα ανοίξουν και οι υπόλοιπες τάξεις του λυκείου, όπως επίσης και του γυμνασίου, ούτως ώστε να έχουμε πλέον μέχρι τον επόμενο μήνα μία ολοκλήρωση, ας πούμε, της φετινής εκπαίδευσης των παιδιών. Πέραν αυτού, για όλους είναι πολύ σημαντική το άνοιγμα, πολύ σημαντικό το άνοιγμα των χώρων της εστίασης, όπως επίσης και των χώρων όπου έχουμε συνάθρηση κοινού, τις καφετέριες, εκεί όπου θα συναντήσουμε τους φίλους μας, και καταλαβαίνουμε όλοι πρώτα-πρώτα για τις ίδιες τις επιχειρήσεις πόσο σημαντικό είναι να μπορέσουν να επαναλειτουργήσουν για να διατηρηθούν οι θέσεις εργασίας και βεβαίως να μην υπάρξει μεγάλο πλήγμα ούτε σε αυτόν τον τομέα, αλλά εν γέννη και στην οικονομία της χώρας. Και παράλληλα, βεβαίως, να δούμε και ποια είναι αυτά τα μέτρα τα οποία, πέραν αυτών που έχει ήδη πάρει η κυβέρνηση, θα εφαρμοστούν και στο εξής. Και το λέω αυτό γιατί είδαμε το προηγούμενο διάστημα την κυβέρνηση να έχει πάρει το μέτρο της απαγόρευσης των απολύσεων για όσες επιχειρήσεις επλήγησαν, πλην όμως πήραν την επιδότηση λόγω αναστολής εργασιών βάσει της απόφασης της κυβέρνησης, και βεβαίως είδαμε ότι πάνω από 2 εκατομμύρια μισθωτοί αλλά και εργαζόμενοι εν γέννη στον ιδιωτικό τομέα και αυτοαπασχολούμενοι, όπως επίσης και ελεύθεροι επαγγελματίες και επιστήμονες, πήραν ενίσχυση από το κράτος, ούτως ώστε να μπορέσουν αυτούς τους μήνες της καραντίνας να στηριχτούν και να στηρίξουν τις οικογένειές τους. Πέραν αυτού, εκείνο το οποίο θα δούμε είναι ότι η άδεια ειδικού σκοπού, την οποία όλοι τη γνωρίζουμε, ακριβώς για να προστατευτούν συγκεκριμένες ομάδες, θα συνεχιστεί. Όπως επίσης θα συνεχιστούν και τα επιδόματα ανεργίας, τα οποία είχαν καταβληθεί στους μακροχρόνια άνεργους, θα συνεχιστούν άλλους 2 μήνες. Σε σχέση τώρα με τις επιχειρήσεις, εκείνο το οποίο θα γίνει είναι ότι θα δοθεί η λεγόμενη επιστρεπτέα προκαταβολή. Είναι ουσιαστικά μιας μορφής δάνειο, το οποίο θα επιστραφεί στη συνέχεια με πολύ χαμηλό επιτόκιο σε 5 χρόνια. Όπως επίσης θα στηριχτούν και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις με κεφάλαια κίνησης, τα οποία θα χορηγήσουν οι τράπεζες. Το λέω αυτό γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι έχει επέλθει μεν η αναστολή φορολογικών και ασφαλιστικών υποχρεώσεων μέχρι ουσιαστικά για τους επόμενους 3 μήνες. Επίσης υπάρχει επιδότηση των επιτοκίων εκείνων των δανείων που ήταν ενήμερα, και αυτή η επιδότηση των επιτοκίων που θα γίνει από το κράτος θα γίνει για τους επόμενους 3 μήνες. Αλλά όλοι καταλαβαίνουμε ότι η οικονομική κρίση, η οποία έχει χτυπήσει όχι μόνο τη χώρα μας αλλά ολόκληρο τον κόσμο, θα έχει συνέπειες οι οποίες θα πρέπει σταδιακά να αντιμετωπίζονται από την κυβέρνηση. Νομίζω ότι το αμέσως επόμενο διάστημα θα είναι κρίσιμο αφενός για να ξεδιπλώσει η κυβέρνηση και το πρόγραμμα που έχει για τη στήριξη του τουρισμού. Όλοι γνωρίζουμε ότι ο τουρισμός σήμερα θα πληγεί, και θα πληγεί όχι γιατί η Ελλάδα δεν τα έχει πάει καλά, αντιθέτως η Ελλάδα τα έχει πάει καλά και μπορεί να είναι ένας πολύ ελκυστικός προορισμός όταν ανοίξουμε πρώτα θεός τις πύλες από 1η Ιουλίου, αλλά βεβαίως εξαρτάται και από τη δυνατότητα του να ταξιδέψει κάποιος από τα άλλα κράτη, τα οποία ήταν τα κράτη από τα οποία έρχονταν και δεχόμασταν τουρίστες όλο το προηγούμενο διάστημα. Mm-hmm. Αυτοί είναι οι τομείς οι οποίοι τώρα θα λάβουν στήριξη. Και βεβαίως να πω κάτι που είναι επίσης νομίζω πολύ σημαντικό, είναι ότι παρατάθηκε και η προστασία της πρώτης κατοικίας. Mm-hmm. Αυτό παρατάθηκε για 3 μήνες. Ούτως ώστε μέσα σε αυτό το διάστημα να εκδοθεί το καινούργιο νομοθετικό πλαίσιο, βάσει του οποίου θα έχουμε τη δυνατότητα να προστατεύσουμε αποτελεσματικά την πρώτη κατοικία, και όχι μόνο για τα δάνεια που κοκκίνησαν μέχρι το 2018, αυτό δηλαδή αυτή την πρόβλεψη που είχε ψηφίσει ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και για τα δάνεια που κοκκίνησαν μετά το 2018, και βεβαίως θα
την ρύθμιση αυτή θα τη δούμε και στη Βουλή το αμέσως επόμενο διάστημα. Πριν πάω στην ψηφιακή διακυβέρνηση όπου έχουν γίνει αρκετά βήματα, θα ήθελα να μου πείτε, έχουν βγει στη δημοσιότητα την προηγούμενη εβδομάδα Γκάλοπ τα οποία δείχνουν ότι ο πολίτης ανεβάζει την εμπιστοσύνη του στους θεσμούς και μάλιστα σε πολύ μεγάλο επίπεδο έχει φτάσει η εμπιστοσύνη των πολιτών στους θεσμούς στο 70%. Αν και το πρώτο μέλημά σας είναι η ασφάλεια των πολιτών και η επανεκκίνηση της οικονομίας, θεωρείται μια επιβράβευση το ότι οι πολίτες πλέον εμπιστεύονται τους θεσμούς σε πολύ μεγάλο ποσοστό? Κοιτάξτε, είναι πράγματι μια επιβράβευση της κυβέρνησης αυτό και το λέω διότι απεδείχθη εκ των πραγμάτων και εκ του αποτελέσματος ότι υπήρχε σχέδιο, ότι το σχέδιο καταστρώθηκε μεθοδικά μετά από μελέτη και κυρίως μετά από τη λήψη της γνώμης των ειδικών. Ήταν πολύ σημαντικό ότι η κυβέρνηση δεν έκανε του κεφαλιού της, αλλά ουσιαστικά εκείνο το οποίο ξεδίπλωσε ήταν βήμα-βήμα την πορεία μας μέσα στην καραντίνα και στη συνέχεια βήμα-βήμα την έξοδό μας από την καραντίνα και τη μετάβαση, όπως λέμε, με έναν ασφαλή τρόπο στη νέα κανονικότητα. Οι πολίτες λοιπόν πράγματι αποτύπωσαν σε αυτές τις δημοσκοπήσεις το ότι επικροτούν την κυβέρνηση για αυτά τα οποία έχει κάνει μέχρι σήμερα και έδειξαν πράγματι ότι όταν υπάρχει πλήρης ενημέρωση, γιατί υπήρχε καθημερινή ενημέρωση όπως υπάρχει και σήμερα από την πολιτική προστασία και όλοι το ξέρουμε, τότε βεβαίως βήμα-βήμα μπορεί να χτιστεί αυτή η εμπιστοσύνη και κυρίως να χτιστεί όταν και οι πολίτες βλέπουν ότι δεν υπάρχουν πισωγυρίσματα ή όταν οι πολίτες βλέπουν ότι δεν υπάρχουν περιοχές οι οποίες δεν έχουν μελετηθεί ούτως ώστε να δώσουν έτσι πολύ συγκεκριμένες λύσεις στα καθημερινά προβλήματα που ανακύπτουν. Αυτό μέχρι, να πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, και το θέμα με τη χρήση της μάσκας. Για παράδειγμα, και αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο είδαμε ότι στην αρχή που βεβαίως δεν υπήρχε δυνατότητα χρήσης της μάσκας διότι δεν υπήρχαν μάσκες σε αυτό το μεγάλο εύρος ούτως ώστε να χρησιμοποιηθούν όλες από τους πολίτες. Εκείνο το οποίο είπε η κυβέρνηση, πράγμα το οποίο το είπαν και βεβαίως πολλές άλλες κυβερνήσεις και σε άλλα κράτη, είναι ότι πρώτα-πρώτα πρέπει να προστατευτούν ποιοι, οι ειδικές, οι ευπαθείς ομάδες και κυρίως οι νοσηλευτές και οι γιατροί μας. Mm-hmm. Έπρεπε λοιπόν να κρατήσουμε ένα απόθεμα και αυτό το κατάλαβαν οι πολίτες ακριβώς για τους συγκεκριμένους ανθρώπους οι οποίοι φροντίζουν για την υγεία μας. Όμως εκείνο το οποίο έκανε η κυβέρνηση είναι ότι σε πολύ σύντομο χρόνο μπόρεσε να εκδώσει άδειες. Και σήμερα έχουμε δύο ελληνικά εργοστάσια τα οποία παράγουν μάσκες και τις παράγουν σε πολύ μεγάλη ποσότητα, πάνω από 300.000 μάσκες ημερησίως. Πράγμα το οποίο δείχνει ότι υπήρξε ένας σχεδιασμός και μία υλοποίηση αυτού του σχεδιασμού, ώστε η Ελλάδα να έχει μία επάρκεια σε μάσκες, ακόμα και για την περίπτωση που ομιγέννητο και μετά και τον πόλεμο που είδαμε από πολλά ευρωπαϊκά κράτη για τις μάσκες, για τους αναπνευστήρες και ούτω καθεξής, να μπορεί η Ελλάδα να προστατευτεί και κυρίως να προστατευτούν οι πολίτες. Άρα και αυτό ήταν ένας σχεδιασμός ο οποίος έγινε σταδιακά και μεθοδικά και έτσι σήμερα μπορούμε να έχουμε και σε χαμηλότερη, πολύ χαμηλότερη τιμή τις μάσκες αυτές και να τις προμηθευτούμε, παρά το ότι και η κυβέρνηση έχει επιδείξει και υποδείξει και άλλους τρόπους χρήσης μασκών και κατασκευής μασκών, όπως είναι οι φασμάτινες μάσκες που μπορούμε πολύ εύκολα να φτιάξουμε και οι ίδιοι και να τις πλύνουμε, να τις σιδερώσουμε και να έχουμε την ίδια προστασία που έχουμε και με μία άλλη χάρτινη μάσκα. Άρα λοιπόν εδώ είδαμε να ξεδιπλώνεται ένας σχεδιασμός της κυβέρνησης, πρακτικός σχεδιασμός, ο οποίος όμως είναι πάρα πολύ χρηστικός για όλους τους πολίτες και για την προστασία της υγείας τους. Κυρία Ράπτη, πριν σας απεγκλωβίσω, θέλω ένα σύντομο σχόλιο σας για τον ρυθμό ανάπτυξης της ψηφιακής διακυβέρνησης. Συνήθως περνάει στα ψηλά γράμματα, ειδικά την εποχή της καραντίνας, ο κόσμος προτιμούσε να διαβάζει τα μέτρα ή, εν πάση περιπτώσει, τα μέτρα που η κυβέρνηση θα στηρίξει τους πολίτες. Παρ' όλα αυτά, μέσα σε αυτό το τρίμηνο γίναν πάρα πολύ γρήγορα βήματα από την κυβέρνηση. Κάντε μου ένα σχόλιο και γι' αυτό. Ναι. Το ευτύχημα μέσα σε αυτήν την δύσκολη περίοδο της καραντίνας ήταν ότι είδαμε ότι η κυβέρνηση φρόντισε με ταχύτατα βήματα να προχωρήσει σε αλλαγές, σε αυτό που λέγαμε και προεκλογικά, το έλεγε η Νέα Δημοκρατία, στον ψηφιακό μετασχηματισμό πολλών υπηρεσιών του δημοσίου. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός σημαίνει ότι διευκολύνεται η ζωή των πολιτών. Εκείνο το οποίο έκανε η κυβέρνηση πρώτο χρόνο είναι να μπορέσει να δώσει τη δυνατότητα μέσω του gov.gr
να έχουμε συγκεκριμένα πιστοποιητικά, τα οποία θα εκδίδονται πολύ γρήγορα. Ασφαλιστικές ενημερώτητες. Σε λίγο θα έχουμε τη δυνατότητα να παίρνουμε ληξιαρχικές πράξεις, χωρίς να πηγαίνουμε με αυτοπρόσωπη παρουσία στα ληξιαρχεία. Επίσης, όχι μόνο αυτό, ο ΆΜΚΑ μας να ανανεώνεται και να ενημερώνεται αμέσως. Τα δελτία ανεργίας, να μην χρειάζεται να πάμε να στηθούμε στην ουρά, αλλά να ανανεώνονται αυτόματα. Και βεβαίως το μεγάλο στοίχημα του ψηφιακού μετασχηματισμού για τη χώρα μας είναι το στοίχημα της παροχής φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερώτητας με ένα κουμπί και από τον ΙΕΦΚΑ, αλλά και από τα ΚΕΠ. Και θα πω εδώ το εξής, ότι την 1η Ιουνίου, πρώτα ο Θεός, θα μπορέσουμε να δούμε και τις πρώτες ψηφιακές συντάξεις να εκδίδονται ηλεκτρονικά με το πάτημα ενός κουμπιού, που θα είναι ένα μεγάλο στοίχημα για τους συνταξιούχους αυτής της χώρας, οι οποίοι όλοι γνωρίζουμε ότι περιμένουν 2 και 3 χρόνια να πάρουν τη σύνταξή τους και το εφάπαξ. Για μένα αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα που σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα πέτυχε η κυβέρνηση και φυσικά προχωράει καθημερινά, και μέσα σε αυτό ήταν και η, αν θέλετε, η εφαρμογή από την πολιτική προστασία της χρήσης του SMS, με το οποίο βεβαίως ενημερωνότανε και η πολιτική προστασία, αλλά και εμείς είχαμε τη δυνατότητα να ενημερώσουμε το κράτος ότι βγαίνουμε για αυτό το σκοπό ή για τον άλλον μέσα στα πλαίσια της καραντίνας. Και βεβαίως η ενημέρωση των πολιτών για τις έκτακτες συνθήκες, όταν χρειάζεται δηλαδή να ενημερωθούμε ότι συντρέχουν έκτακτες συνθήκες πολιτικής προστασίας, τις οποίες όλοι θα πρέπει να τηρήσουμε, και μέτρα τα οποία θα πρέπει να λάβουμε για να προστατευτούμε. Νομίζω ότι αυτό ήταν μια μεγάλη επιτυχία και προσβλέπω στο αμέσως επόμενο διάστημα να επεκταθεί σε πολλούς τομείς και σε πολλές υπηρεσίες του δημοσίου αυτή ο ψηφιακός μετασχηματισμός, ούτως ώστε και τα ραντεβού μας πλέον να κλείνουμε με υπαλλήλους στο δημόσιο, να μην χρειάζεται αυτοπρόσωπη παρουσία, να γίνεται με τηλεδιάσκεψη μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή η επαφή μας με το δημόσιο, και βεβαίως ηλεκτρονικά να ζητάμε να παραγγέλνουμε πιστοποιητικά μέσω των ΚΕΠ και να μας τα στέλνουν στη συνέχεια τα ΚΕΠ στο σπίτι αυτά τα πιστοποιητικά. Για μένα και για τους μεγάλους ηλικία και για τις ευπαθείς ομάδες είναι το νούμερο ένα για την προστασία τους. Και βέβαια στην εξυπηρέτησή τους. Ναι, ναι. Να σας ευχαριστήσω για το χρόνο σας, να πω να μείνουμε όλοι ασφαλείς, είναι και το σλόγγαν από την Δευτέρα, και όσο κρατήσει η συγκεκριμένη κρίση. Η κυβέρνηση να συνεχίσει να στέκεται δίπλα και στις επιχειρήσεις και στους πολίτες, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ, ενωμένοι θα περάσουμε και αυτή την κρίση, θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, κυρία, καλό σας βράδυ.